σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε μια γατούλα. Πρώτα χρειαζόμαστε ένα τετράγωνο, μετά παίρνουμε τη μία γωνία και το διπλώνουμε με την άλλη. Μετά το διπλώνουμε στην άλλη γωνία, κάπως έτσι να γίνει. Μετά παίρνουμε τις γωνίες που διπλώσαμε έτσι και τις ξαναδιπλώνουμε εδώ. Να αφήνει λίγο κοινό, αλλά όχι και τόσο. Κάπως έτσι. Το ίδιο και από την άλλη. Αλλά δεν πειράζει να μην είναι ακριβώς. Κάπως έτσι. Μετά αυτό εδώ που περισσεύει το διπλώνουμε εδώ πέρα. Να μην προεξέχει. Μετά παίρνουμε αυτό, δηλαδή αυτό εδώ και το πιάνουμε από τη μία πλευρά και το διπλώνουμε. Το ίδιο και από την άλλη. Κάπως έτσι. Μετά πιάνουμε λίγο αυτή τη γωνία και τη βάζουμε μπροστά να είναι ένα μικρό τριγωνάκι. Παίρνουμε το γυρίζουμε από την άλλη. Ένα λεπτό να το βάλω να ισιώσει. Μετά το βάλουμε έτσι, δηλαδή ακριβώς, όχι ακριβώς εδώ. Το διπλώνουμε όχι ακριβώς εδώ πέρα. Εγώ κατά λάθος το έκανα, δεν πειράζει. Κάνουμε άλλη μία μικρούλα και είναι έτοιμη η γατούλα. Βάζει εδώ τα ματάκια και είναι έτοιμη. Νάτι. Γεια σας.